Σήμερα πετάμε πάνω από την κορονίδα Αργολίδας. Η κορονίδα, η κοιλάδη, η κοιλάδια είναι νησίδα με έκταση 0,235 τετραγωνικά χιλιόμετρα που βρίσκεται μπροστά από το λιμάνι της Κοιλάδας στην περιοχή της Ερμιονίδας. Είναι παιδινό καταπράσινο νησάκι ιδιοκτησίας σήμερα του εφοπλιστή Λιβανού. Πιστεύετε πως στην νησίδα Κορονίδα οφείλει την ονομασία του το γειτονικό κρανίδι, ονομασία που προέκυψε από παραφθορά του κορονίδα σε κρανίδα και στη συνέχεια σε κρανίδι. Το όνομα αυτό έφτασε να προσδιορίζει και την ευρύτερη περιοχή της νησίδας και τελικά πέρασε στον οικισμό του Κρανιδίου που χτίστηκε στην περιοχή τον 15ο αιώνα. Στην ακτή, απέναντι από την νησίδα, βρίσκεται το σπήλαιο Φράχθη. Το νησί αναφέρεται επίσημα ως οικισμός για πρώτη φορά το 1971 να απογράφεται στην τότε κοινότητα Κοιλάδος, ενώ από το 2010 υπάγεται στο Δήμο Ερμιονίδας. Σύμφωνα με την απογραφή του 2011 δεν έχει μόνιμους κατοίκους, αν και σύμφωνα με την απογραφή του 2001 είχαν απογραφεί 4 άτομα.